Δέκα που θα είναι εδώ πέρα, πώς θα είναι. Μόνος έτσι. Βέβαια. Τον Κώστα μόνο, χωρίς φράση. Στο μέλλον θα δούμε, κάτσε. Οκ. Γενικώς, αυτό που θα ακούσετε απόψε δεν είναι τόσο συχνό εάν το βρείτε, έως και αρκετά σπάνιο. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, εντάξει, αν ήταν τόσο περίπλοκο ώστε να μην το καταλάβει κανείς, πραγματικά και ας έχω μια σχετική ανάγκη να το κάνω αυτή τη στιγμή αυτό το πράγμα, δεν θα το κάνω. Αλλά το κόλπο αυτού του πράγματος είναι ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και περίπλοκο, το οποίο με ένα συγκεκριμένο τρόπο αφορά όλα τα επίπεδα του drama. Δηλαδή, μπορεί να ασχολείται ας πούμε, με το time scale, δηλαδή με τις αξίες από 3 έως 16, okay, αλλά ασχολείται με έναν τέτοιο τρόπο που μπορεί να το αρχίσει οποιοδήποτε να το δουλεύει. Τώρα, το πόσα χρόνια να το κάνει ο καθένας να το κάνει, αυτό εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Ωραία. Αλλά δεν σημαίνει, υπάρχουν πράγματα τα οποία ένας άνθρωπος που είναι σε ένα επίπεδο κάτω από την μέση, ας πούμε, της γενικής πορείας αντίμανα, δεν μπορεί να τα αγγίξει. Είτε λόγω ανεξαρτησίας, είτε λόγω τεχνικής, είτε λόγω μουσικής εγκεφαλικής αναρμότητας, όχι ανθρώπινης. Δηλαδή, δεν είναι έτοιμο ταυτί σου να ακούσει αυτή τη φράση. Είναι χαμένος χρόνος να αρχίσει να. Αυτό είναι βασικός κανόνας. Δηλαδή, αν τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα από ό,τι αυτή τη στιγμή έχετε, είναι χάσιμο χρόνο τα μελετάτε. Δηλαδή, έχεις, ας πούμε, μελετάς το level 1. Άμα σου ένα τσίπιο σου πασάρει το level 7, ας πούμε, έλα μεγάλα, έχω καλό εδώ. Τσίπα. Το τσιπείς εσύ, δεν πρέπει να κάνουμε δηλαδή, τίποτα. Δηλαδή, χρειαζόμαστε σίγουρα αυτή την τμηματική πρόοδο για να μπορεί η μελέτη μας να πιάνει το. Οκ. Αυτό το κορπάκι που θα σας δείξω απόψε, δεν είναι κορπάκι, είναι ένα ολόκληρο σύστημα. Όλος περίεργος αφορά κάτι το οποίο είναι πολύ προχωρημένο, αλλά το παίρνει από πολύ βασικά. Και με τον ίδιο τρόπο το χτίζει σιγά σιγά. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, πώς θα ακούμε αμέσως αυτές τις φράσεις σε ένα, στα 2 και 3, δηλαδή σε ένα μετρονόμο, πώς θα ακούμε αυτές τις υποδιαιρέσεις. Δεύτερον, πώς θα ωφελήσουμε τα χέρια μας σαν rudiments, έτσι, δηλαδή σαν rudimental τεχνική, σαν βασική τεχνική, που αντί να παίζουμε συνέχεια στο για να κάνουμε μονά, γιατί να μην δηλαδή κάνουμε μονά και πετάει καθαρό. Γιατί να μην μελετάω δηλαδή αυτά είχαμε στο κάτω-κάτω, έχουν και το εξαιρετικό αβαντάζ όλα τα μονά, ότι πάντοτε έχεις μια, πώς να σου πω, ένα ζύγιασμα, ότι μια είναι το δεξί μπροστά, μια το αριστερό, το οποίο είναι τρελή πρόοδος από το να έχεις μόνο δεξιά και μετά να πας αριστερά και το παίρνεις όλο από την αρχή. Όχι, εκεί έχεις συνέχεια ένα ισοβαρές πράγμα. Οκ. Πώς λοιπόν, και μάλλον επειδή εμένα μου αρέσει το concept του Ultrex, το ξέρετε όλοι το σαμφάν που λέει 2 σε 1, 3 σε 1, 4 σε 1, το προχωράμε έτσι. Συμβουλή, ποτέ μην μελετάτε 1 σε 1. Δηλαδή, προσπαθήστε πάντα όταν μελετάτε κάτι να έχει 3 επίπεδα, 2 με 3 επίπεδα. Δηλαδή, να μελετάω χέρια, ας μελετήσω και κάτι μαζί με τα χέρια. Τι εννοώ, το εξηγώ αμέσως. Θέλω εγώ να αναπτύξω τα μονά μου. Σήμερα μόλις έτσι, SMS. Τα S, MS. Λοιπόν, θέλω να αναπτύξω τα μονά μου. Αλλά θέλω να εξοικειωθώ και με το 5, το οποίο είναι η πρώτη, η πιο κοντινή ας πούμε έξω αξία από τα τρίχα και τα 16. Είναι ο πρώτος αριθμός που συναντάμε στο time scale αφού αφήσουμε τα 16, το 5. Και προφανώς από εκεί θέλω να αρχίσω. Για να εξοικειωθώ με τον ήχο του 5 πρέπει να τον ακούσω πολλή ώρα. Όταν λοιπόν θέλω να κάνω μονά, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν έχει σημασία. Θέλω να κάνω διπλά, το πάω και ένα level παραπέρα που να αμέσως αρχίζουμε και εξηγούμε το σύστημα. Γιατί να αλλάξω τα 5. Και τι
τι έχουμε εδώ πέρα με αυτό το κόλπο, όταν πούμε ότι θα κάνουμε μονά και διπλά σε κάθε αξία, τα διπλά πάντοτε εναλλάσσουν και τις 4 περιπτώσεις τονισμών. Δηλαδή, πρώτο διπλό του δεξιού, δεύτερο διπλό του δεξιού, πρώτο διπλό του αριστερού, δεύτερο διπλό του αριστερού. Δηλαδή, αυτό αμέσως μας έχει δώσει, κοιτάξτε να δείτε κάτι, πάρα πολύ βασικά αρχίζει μόνα και διπλά, παίζουμε συνέχεια 5, το 5 έχει αρχίσει και μπαίνει στο κεφάλι μας, ήδη δεν το ακούτε πιο εύκολα, syncopated 5, το οποίο είναι αρκετά δυσκολότερο. Αυτό όμως σιγά σιγά με την εξοικείωση, μην γελιέστε, ο εγκέφαλος σας δίνει περισσότερα πίσω από ό,τι νομίζετε. Άμα καθίστε και παίξετε 5, 2-3 μήνες, σιγά σιγά θα αρχίσει να ακούει 5 και θα αρχίσει να το κάνετε αυτό χωρίς να το καταλάβετε. Δεν υπάρχουν μύθες αυτά, είναι τρίχες. Okay. Απλώς ότι όσο μεγαλώνει η φράση, όσο πηγαίνει 11, 13 και αυτά, σίγουρα ανεβαίνουν τα beats, όχι τα beats έτσι. Δηλαδή γιατί ο κομπιούτερ δουλεύει στον εγκέφαλο, άρα και το ανάποδο. Και χρειάζεται περισσότερη μνήμη για να μπορέσουμε να απομνημονεύσουμε τη μουσική φράση. Αλλά έτσι πάει το πράγμα, δεν πάει αλλιώς. Δεν υπάρχει περισσότερο σύστημα. Για το 11 που είπες. Θυμάσαι που συζητάγαμε για τις φράσεις. Ναι. Παίζουνε πάλι και το πέρα έτσι. Πρόσεξε. Λοιπόν, κάνουμε ένα μικρό προθύστερο σχήμα, ας πούμε, για να δείτε πόσο εύκολο θα είναι το 11 σε ένα τέταρτο. Έτσι, επειδή είπα για το 11, οκ. Τρέχα γύρευε αξία τώρα, έτσι. Ναι. Όταν έκανες τα διπλά, τόνιζες σε κάθε ένα, δύο, σε κάθε τέταρτο. Όταν έκανα τα διπλά, τόνιζα σε κάθε τέταρτο, βεβαίως. Εκεί που θα έβγαινε όμως, στο 5 δηλαδή. Θετικό στο δεξί, αρνητικό στο δεξί, θετικό στο αριστερό, αρνητικό στο αριστερό. Full. Τώρα, αυτό που λέω θετικό αρνητικό, δηλαδή είναι το πρώτο διπλό ή το δεύτερο. On ή inverted. Αυτό ανάλογα με τους αριθμούς μπορεί να αλλάξει η σχέση. Δηλαδή, μπορεί να έχει ένα on στο δεξί, ένα off στο αριστερό και μετά ένα off στο αριστερό, ένα στο δεξί. Αλλά πάντα μέσα σε ένα 4 μέτρα περνάνε και οι 4 τονισμοί από τα χέρια. Μεγάλο κυριλίκι. Καταλαβες. Βέβαια. Δηλαδή, γιατί να κάνεις μετασυμβατική μελέτη, πάμε να κάνεις πρέπει να είσαι χαζός. Τι κάνετε. Ωραία. Γιατί με αυτό περνάς ούτως ή άλλως καλύτερα την τεχνική που θες τα διπλά, δηλαδή μέσα σε μια άσκηση καλύπτεις όλο αυτό που σου λένε πρέπει να κάνει πρώτα μετά 4 σε ένα skill tricks. Συν ότι ακούς και συνέχεια την υποδιέρεση που σε ενδιαφέρει. Κατάλαβες. Συν ότι έχεις αμέσως και μία υποϋποδιέρεση που είναι το 2 στα 5. Έτσι, εφόσον κάνεις διπλά. Ο οποίος είναι μάγκας και δεν θέλει να φάει όλη τη ζωή εδώ στην πανεκ, θέλει να επιταχύνει λίγο τη διαδικασία. Σου λέει για να ακούσω τα 2 στα 5. Δεν χρειάζεται να τα τονίσεις, πήγαινε το δεξί στο τόνο. Λοιπόν, τώρα η επόμενη αξία. Προσέξτε. 11. Πάμε σε αυτό που λέγαμε, πώς θα μπορέσουμε να το κεντράρουμε γρήγορα.
Επειδή εσύ προσέχεις περισσότερο, σου μετράω αργά, παίξε μου 11 κατευθείαν. Εδώ. 5 και 6, ξέρω. Όχι 5 και 6, τελείωσες. Το έχεις κόψει στη μέση και μπατάρι βάλε. Ωραία. 6,5. Πώς λένε, λάθος, εντάξει, πολύ μεγάλο. 5,5. Ή μείον μία μεγάλη αξία και συν μια τριπλέτα στο τέλος. Τι θα πει αυτό, 5,5 μείον 1. Μάλλον οι μεγάλες αξίες, ας πούμε, σε αυτό το σύστημα του 11 είναι 5 και μια μισή. 4 και 3, δηλαδή 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,
Okay. Τώρα το 11. Και πάμε στα διπλά. Άρα εδώ έχουμε δεξί, αρχικό αριστερό, αριστερό, αρχικό δεξιό. Το ξέρουμε είναι πάρα πολύ απλό. Δεν πάμε στα 11 πριν έχουμε φάει στη μάπα τα 5, τα 7 και άντε τα 9. Αλλά κυρίως τα 5 και τα 7. Δεν πάμε. Γιατί είναι μεγάλη η φράση. Κουράει στον εγκέφαλο. Πρώτα λοιπόν 5-7. Ώστε να έχουμε να είναι κοντά η ανακύκλωση της φράσης. Ό,τι κάνουμε στα 5 και στα 7 θα κάνουμε και στα 11 και στα 15 και στα 13. Τα μονάκια τα διπλά είναι δυσκολότερα σαν rudiments από αυτό που θα σας δείξω, που είναι και το glue του συστήματος. Αυτό το οποίο στα ελληνικά λέγεται easy stick. Στα αγγλικά λέγεται εύκολη χειροθεσία. Okay. Λοιπόν, ποιο είναι το κόλπο? Εγώ σκέφτηκα ποιο είναι το πιο εύκολο πράγμα που μπορεί να κάνεις. Ούτε τα διπλά ούτε τα μόνα. Δεδομένου ότι δεν έχουν ισχυρή επιστροφή. Μπορεί να σπάς στο διάλογο, παίζεις ένα συνεχές πράγμα. Άμα όμως βάλεις, χρησιμοποιείς το μονό σαν stopper, βάζεις τα διπλά και πεις και ένα μονό για φρένο. Κατάλαβες πώς θα ήταν αυτό στα 5. Ένα μονό, ξέρω εγώ, και 2 διπλά. Οκ, αυτό είναι πανεύκολο. Είναι πιο εύκολο από το να κάνεις. Και απείρως ευκολότερο από το να κάνεις. Οκ, είναι αυτό. Ουσιαστικά το 5-stroke roll για όσοι το έχουν κάνει σε rudiment σε ίση μορφή. Αντί να είναι. Οκ, 5-stroke, έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το κλειδί του 5. Το κλειδί του 7 τι θα είναι? Άλλο ένα διπλό, 5 και 2, 7. Το οποίο σημαίνει ένα μόνο και 3 διπλά. Το 7-stroke roll λοιπόν και πάλι ισομερισμένο, αντί να είναι. Είναι. Πολύ καλή μελέτη για τα χέρια. Μια χαρά είναι. Αν θες να κάνεις λίγο σαν ρολ μελέτη.
Πολύ ωραία. Αντιστοίχως στο 9 λοιπόν προσθέτουμε κι άλλο ένα διπλό. Έτσι. Και αμέσως έχουμε την πιο εύκολη από όλες τις λύσεις και από τα μονά και από τα διπλά, δηλαδή θέλουμε να βρούμε το 9, κάνουμε ένα μονό και 4 διπλά. Αργά και ίσα. Και αυτόματα το χέρι μας δίνει τον τονισμό. Είμαστε τελείως γδούπι, γρόθι, ας πούμε, δεν το έχουμε ξανακούσει ποτέ, το ακούμε εκείνη τη στιγμή από τον εαυτό μας. Hey, magic. Λοιπόν, καταλάβετε δηλαδή. Λέμε, ένα μονό, 4 διπλά. Ένα μονό, 2 ζευγάρια διπλών δηλαδή. Μπορείτε να το απλοποιήσετε όσο θέλετε με το κεφάλι σας. Απλώς σηκώνουμε το μονό. Τελείωσε. Αν αυτό το κάνουμε αρκετή ώρα, το έχουμε ακούσει το 9, θέλουμε δεν θέλουμε. Και δεν ακούμε ούτε 5-4, ούτε 3-3-3, ούτε τίποτα. Ακούμε 9. Ζερερίκ που λένε και οι Κινέζοι. Καταλάβετε. 9. Αμέσως ξέρεις, ανακατεύουμε τα ήδη υπάρχοντα στοιχεία. Έτσι, πάλι το 9. Άμα δεν το βάλουμε την κάσα εδώ πέρα, αμέσως έχουμε backbeat. Οπα. Το πρώτο πρωτόγωνο γκρούβ, ας πούμε, σε 9 ήταν. Okay. Αυτά όλα είναι τζάμπα, έτσι, ακόμα δεν έχουμε άρχισει να πληρώνουμε. Δεν είναι τίποτα. Τι σας φαίνεται. Προσέξτε τώρα, υπάρχει το εξής, ότι ανά ένα, αλλά μία μονή αξία είναι μονόπατο ή δίπατο. Okay. Λοιπόν, δίπατο είναι το τάλιρο, ας πούμε. Μονόπατο είναι το εφτάρι. Δίπατο είναι το, δηλαδή, alternating, εναλλασσόμενο στίχο είναι το 9. Προφανώς το 11 θα είναι μονόπατο. Έτσι, στο 11 λοιπόν τι έχουμε, 5 δίπλα και έναν άσο. Αυτό που κάνω είναι γελιωτός εύκολο, έτσι, δεν έκανα τίποτα άλλο από το να πάω το δεξί επάνω. Και αμέσως έχουμε μια δεκάρα φράση που σκοτώνει, έτσι. Και είναι τσάπα, λοιπόν, τρίχες. Okay. Δεν έχουμε αρχίσει καν να ξύνουμε την επιφάνεια. Αμέσως δηλαδή μπορούμε να αρχίσουμε να ψάχνουμε με αυτό το πρωτόλιο τελείως υλικό και να αρχίσουμε να βγάζουμε πράγμα που οι περισσότεροι τεμπέληδες, ας πούμε, από εδώ πέρα λένε εντάξει, φτάνει, μια χαρά. Σκίζω. Και αυτό άμα το βγάλεις καλά και το χρησιμοποιήσεις μουσικά και καλά, μπορεί να βγει κάτι αριστουργηματικό, αλλά ο πλούτος φράσεων που υπάρχει μέσα σε αυτό το σύστημα είναι πολύ μεγάλος. Αμέσως βλέπετε ότι άμα σας παίξω δηλαδή αυτό αυτή τη στιγμή, πολλοί από εσάς θα θυμηθούν ότι αυτό πρέπει να το δεκάρι. Υπάρχει περίπτωση αυτό να το θυμόσαστε ένα τέταρτο πριν.
15 λεπτά. Γιατί είναι εύκολο. Αμέσως μπορεί να. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να σου πει ο άλλος εντάξει, κάνουμε και ένα παρατήρηση τώρα. Εντάξει, δεν είναι τόσο εύκολο. Θα δείτε όμως πώς γίνεται ευκολότερο από ό,τι νομίζετε. Το 13 λοιπόν μεγάλε θα είναι μονόπαντο ή δίπαντο. Που είναι μετά το 11. Μπράβο. Ένας άσος, 6 διπλά. Πάλι την άλλη. 3 ζέρκι λοιπόν. Πατήσει και λίγο γκάζι. Αμέσως αρχίζει και βλέπεις σου και πετάγοντες σου. Είναι βασικό. Γιατί είναι και ωραίος. Λοιπόν, και πετάς φλέβες σου έξω, μην κάνοντας διπλά στο γάμο Καραγιώδη, αλλά κάτω 13. Σε 2 εβδομάδες όταν έχετε τέτοιο το σύστημα, αυτό το πράγμα το έχετε ανέτος. Δηλαδή το να κάνετε το πρώτο 13, το οποίο είναι πάρα πολύ απλό. 6 διπλά και ένα μόνο. Και βεβαίως το τελευταίο για να μην μακρηγορούμε, γιατί το 15 7 διπλά και ένα 2, 7, 14 και ένα 15. Μονόπατο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Που είναι 3-5-15, 5 τριάρια, για να μπούμε ακριβώς αμέσως στο επόμενο κεφάλαιο που είναι πώς παίρνουμε όλες τις αξίες, τις βάζουμε στο μίξερ και βγαίνει και ουσιαστικά έχουμε δηλαδή ένα μόνο και τα υπόλοιπα διπλά. Ωραία, μπορούμε να κάνουμε δηλαδή τα βασικά rudiments, να ανεβάσουμε τεχνική τρελά, παίζοντας συνέχεια μονά, έτσι. Δηλαδή, λέμε, ξέρω εγώ, σήμερα θέλω να παίξω μόνο 9. Και θα κάνεις μονά, διπλά και ρόλ στα 9. Στο παντνέλι. Μπορείς να το κάνεις και δεν το έχω ξαναδεί αυτό, πρώτη φορά το βλέπω. Φυσικά. Μπορείς να το μεταβάσεις και να το κάνεις και σε 15-16 αν θέλεις. Το αυτό που έπαιζες. Αυτό άμα το ονομάζεις 15-16, εγώ μπορώ να το ονομάσω 15-32 ή 15-4 ή αν θες όριο κάπου στο τέταρτο. Όχι, δεν έχει σημασία. Ξέχνα το αυτό όμως. Άπαξ είναι 15, το τι θα του βάλει στο παρονομαστή είναι δικιά δουλειά. Η φράση παραμένει ίδια και απαράλλακτη. Καταλάβες. Τελείωσε. Οπότε, δηλαδή, μην ασχοληθείς καθόλου. Αυτό το πράγμα μόλις το μάθεις, κάθεται πάνω παντού. Παντού. Γιατί ουσιαστικά και η μουσική διαίρεση είναι, μάλιστα, πώς να σου πω, αυθαίρετη. Σου λέει 4 τέταρτα. Τι διαίρεση τα 4 είναι μεγάλο, τον αέρα που μπορείς να σου σε 4 τυριά. Είπανε 4 γιατί βολεύει. Είναι 4 σημεία επαφής μες στον χρόνο. Το άλλο είναι 15 σημεία επαφής. Το άλλο. Ωραία. Άμα το δεις έτσι, αρχίζει σου λέω και χάνει και το μύθο του. Δεν το φοβάσαι γιατί ξέρεις παλιότερα ακούγανε πεντάιχα. Πω με έκανε 6 πεντάιχα, εντάξει, χωρίζουν. Λοιπόν, δεν γίνεται. Έτσι. Λοιπόν τώρα. Απλά, συγγνώμη Γιάννη, ναι. Απλά στα μονά μέτρα αυτή είναι η φράση. Παίζοντας 15 σε ένα μονό μέτρο εννοώντας δηλαδή... Περίμενε, αυτό είναι το επόμενο. Καταλάβες. Το μπέρδεμα. Περίμενε. Λοιπόν, αυτή λοιπόν η μεριά τώρα που κάναμε, θα πρέπει να βγάλουμε σε ένα κουτάκι τα μονά και τα διπλά. Έτσι. Δίπλα να βάλουμε τα rolls που είπαμε, τα οποία σας επαναλαμβάνω. Ξέχασα το 3.
Πριν το 5 είναι ένα μονό και ένα διπλό. Αυτό είναι το 3. Βεβαίως, η προχωρημένη version αυτού του συστήματος, την οποία δεν έχουμε καιρό να αναλύσουμε, έχει και τα ζυγά μέσα. Δηλαδή έχει και το 10. Το 10 βέβαια έχει 2 μονά, απλώς σας λέω ενδεικτικά, δηλαδή 2 μονά και 4 διπλά. Ένα στην αρχή, μονό και ένα στο τέλος. Δηλαδή 1, 2, 3, 4. Το οποίο από πού βγαίνει αυτό το concept? Από το γνωστό 6-stroke roll, που είναι το 6. Ένα μονό, 2 διπλά 5 και άλλο ένα 6. Από τα πιο αβανταδόρικα arithmetics που έχουν θεωρηθεί ποτέ, έτσι. Οκ, 6-stroke roll. Έτσι λοιπόν, αν έρθουμε στο 4, θα δείτε ένα παράδοξο. Λογικά βγαίνει ότι το δεύτερο παραντήλα, αυτό το inverted, το σε αυτό το σύστημα λέγεται 4-stroke roll, γιατί έχει ένα μονό μπροστά, ένα διπλό στη μέση και άλλο ένα μονό πίσω. Πώς είναι? Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο ζυγό easy sticking. Και επειδή αρχίζω και βλέπω με κάποιες δίπλες που λες θα τον σκοτώσω το ακουστή, τι θα εδώ να κάνω, προσέξτε, τα παίζω από το 3 μέχρι το 16 όλα για να τα ακούσετε αργά. Έτσι, 3. Ένα μονό, ένα διπλό. 4. Ένα μονό, ένα διπλό, ένα μονό. 5. Ένα μονό, 2 διπλά. Έτσι κάντε και την αλγευρική πρόσθεση, ας πούμε. Ένα μονό και 2 διπλά ίσο 5. Έτσι το κάθε διπλό είναι ένα διάρρη. 2 και 2, 4 και ένα 5. 6. Ένα μονό, 2 διπλά, ένα μονό. 6, έτσι. 7. Ένα μονό, 3 διπλά. 8. Ένα μονό, 3 διπλά, ένα μονό. 9. Ένα μονό, 4 διπλά. 2, 4, 8 και ένα 9. 10. Ένα μονό, 4 διπλά, ένα μονό. 10. Βλέπετε ότι αυτά αμέσως μεταφράζονται σε τρελή ποζεριά, έτσι. Δεν είναι τώρα ακαδημαϊκά και αυτά, γι' αυτό παίζουμε μάλιστα. Λοιπόν, 11. Ένα μονό, 5 διπλά. 12. Ένα μονό, 5 διπλά, ένα μονό. να μελετήσεις λίγο να τα κάνεις, αλλά είναι ωραίο κόλπο. 13 και ούτω καθεξής. Αρχίζετε να καταλαβαίνετε ότι εντάξει δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είναι και τίποτα, δηλαδή δεν είναι διαστημική επιστήμη, έτσι, μέχρι στιγμής. Πλησιάζεται και αν πάρετε αυτά, δηλαδή πάρετε μόνο το πρώτο σετ από αυτό το σύστημα, το οποίο βασικά είναι αυτό, μονά διπλά και τα straight rows του λέμε, και το μελετήσετε, δεν φαντάζεστε την πρόοδο που θα έχετε. Και θα σας βγουν λέξεις που δεν τα φαντάζεστε ποτέ, αυτά τα απλά, απλώς κινούμενοι γύρω στο σετ, και θα αρχίσετε να ξεκινήσετε με αξίες τις οποίες δεν τις έχετε και θα κάνετε και κάτι χέρια τόσα, κάνοντας αυτό το pad. Ωραία, Ultrex. Οκ. Τώρα, αυτά τα rolls. Για να έχουμε όμως
Το πλήρες σύστημα, αυτό που θέλουμε είναι γιατί. Εδώ έχουμε το ρο τι είναι αυτό που έχουμε κάνει. Χρησιμοποιούμε το μονό σαν βάση. Και ο όγκος είναι τα διπλά. Αν το κάνουμε ανάποδα για να βγάλουμε paradiddles, το paradiddle ουσιαστικά ο όγκος είναι μονά και το διπλό απλώς είναι το γύρισμα. Έτσι, πώς θα το κάνουμε αυτό το πράγμα. Το 3 παραμένει ίδιο. Το 4 θα είναι το πρώτο paradiddle. Το 5 είναι Σταύρος Καρχάκος. Έτσι. Αν αυτό σας ακούγεται περίεργα είναι γιατί έχω αλλάξει τον αρμονικό ρυθμό εδώ πέρα. Αυτό είναι αρκετά next. Το ίδιο πραγματάκι ήταν. Μόνο που ακούγεται πολύ ωραία και είναι τόσο απλό. Αυτό λοιπόν εγώ το λέω πεντάρι παραδείγματος ουσιαστικά, γιατί είναι μονάχα ένα διπλό. Απλώς δεν αλλάζει. Είναι μονόπαντο. Το εξάρι θα είναι το διπλό παραδείγμα. Το εφτάρι πάλι θα είναι εξαρχάκος. Ουσιαστικά τι κάνουμε, κάνουμε όσα μονά χρειάζεται για να περισσέψει ένα διπλό στο τέλος. Το δύσκολο, μεγαλύτερη, 7 μείον 2, 5. 9 μείον 2, 7. 6 μείον 2, 4. Έτσι, έτσι βγαίνει το διπλό παραδείγμα. 4 μονά, 1, 2, 3, 4 και διπλό. Τελείωσε. 1, 2, 3, 4 και διπλό. 7, 5 και 2. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 6 και 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Είναι το τριπλό παραδείγμα. 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Έχουν βγει εκατομμύρια από αυτό το ρυθμό, έτσι. Σε δραχμές και σε ευρώ. 10. Τι είπαμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και ένα τζάμπα παραντήρει στα 5, έτσι. Αυτές τρομερές αξίες για τα χέρια. Okay. Τρομερές, δηλαδή γιατί έχεις μόνο και αυτά. Και λες, ok, για να πάω και λίγο πίσω στα rolls. Ποιο είναι δίπλα στα rolls από το παραδείγμα αυτό. Είναι το. Και για να τα βάλω ανά 4 μέτρα δίπλα-δίπλα. Γιατί εκεί είμαστε.
κατεβαίνεις το τακάτρας με το Times Square και και στα μετά εκεί είναι το τέλος, το διέρεση 0. Καλό. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται μέχρι εδώ? Πολύ στριφνό. Όχι πολύ. Ενδιαφέρον. Οκ. Έτσι λοιπόν έχουμε τη μια κολόνα, γιατί έχουμε ξεχάσει τα μονάκια τα διπλά, είπαμε αυτά είναι μαμάς με πάνω. Ωραία. Το πρώτο παράγωγο είναι τα rolls, τα εύκολα και μετά είναι τα παραντήλες. Τα εύκολα τα οποία πάνε μέχρι το 16. Το 16 τι θα ήταν λοιπόν? 1 μέτρο 4 τετάρτο σε παραντήλες. Το 15 θα ήταν μείον 1, δηλαδή θα ήταν 7 διπλά και 14 μονάκια και ένα 13 μονά και ένα διπλό. Πώς θα παίξουν τα 13, ως 6,5. Θυμάσαι που σας είπα στην αρχή, μείον μία μεγάλη 6 και 3. 6, 6, 12 και 3, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3,
Στο επόμενο στάδιο που αρχίζουμε να ανακατεύουμε πλέον και αυτό γίνεται πολύ δύσκολο. Θα δούμε τι θα γίνει αυτό. Έτσι τώρα απλώς έκανα παρατήρηση στα 15. 3 στα 4 τα πέρα. Το τέταρτο. Άρα, όχι. Λοιπόν. Ρολς και παρατήρηση. Και παίζει ο Σαλάβας λοιπόν σε μια πολύ avant-garde μπάντα και του λέει ο ρυθμός πιανίστας μεγάλε, θέλω να μου κάνεις ένα κρούς στα 13 τώρα όμως. Οποιοςδήποτε. Τώρα, σου δίνω φράγκα τώρα, έχεις 3 λεπτά. Με backbeat, να κουβάρει και ώρα να είναι ωραίο. Εντάξει, τώρα, καλά. Σκέφτεσαι εσύ λοιπόν ότι συνήθως, άμα χρησιμοποιούμε αυτό το σύστημα που έχουμε τα υλικά, δηλαδή λες 13, αρχίζεις και διαιρείς το 13. Πόσο κάνει 6 και 6, 6 και 7, 13. 6 και 7, 13. Τι έχω στα 6, στα 6 έχω το roll και το παραντήλ και στα 7 έχω το ίδιο. Και κάνεις τσακατσά και τους ίδιους 3 λεπτά, σε παίρνει. Λες, οκ, για να κάνω πρώτα το διπλό παραντήλ 6 και μετά το roll το 7. Και αμέσως βλέπεις ότι είναι δίπατο. Το δίπατο τι σημαίνει μάγκες ότι το ένα ισχυρό είναι στο hi-hat, αλλά το άλλο που θα είναι κοντά στον τάμπο. Να το παραντήλ. Όπα λέει, πιάσαμε, δηλαδή κατευθείαν τότε. Και εγώ τυχαία το έβαλα. Διπλό παραντήλ. Έτσι και. Θα ακούτε τη διαίρεση έτσι, το πρώτο είναι το διπλό παραντήλ, τα και το δεύτερο είναι το εφτάρι το ρόλ.
άσχημο. Οκ. Και αμέσως σε λεπτάκια έχετε ένα ήδη καδράκι το οποίο σας έχει βγάλει κάτι το οποίο εν δυνάμει μπορεί να είναι super. Στα 13 ξαφνικά, έτσι. Λοιπόν, η πρώτη λύση είναι να βάλουμε την κάσα εκεί που είναι το lead χέρι, το δεξί. Αυτό τι μας κάνει τώρα, δεν θα κάτσω να το μελετήσω εδώ πέρα γιατί θέλω κανένα 10 λεπτάκια να το βγάλω. Σε 10 λεπτά όμως, άμα κάνετε αυτή τη δουλειά, ακούγεται ο ρημαδός, έτσι, στα 13. Που είναι κατά τεκμήριο η δυσκολότερη αξία του time scale από 3 έως 16. Ναι, είναι δυσκολότερη. Γιατί είναι δυσκολότερη από το 15, θα σου εξηγήσω γιατί με κοιτάς παράξενα. Το 15 διαιρείται σε 5 τριάρια, 3 πεντάρια και 1 δεκαπεντάρια, ας πούμε. Καταλάβες. Το 13 είναι πρώτο, δεν διαιρείται σε τίποτα. Δηλαδή το ακούς μόνο μπλοκ ή γεια. Κατάλαβες. Και είναι μεγαλύτερο από το 11 που είναι επίσης πρώτος, άρα όσο μεγαλύτερο είναι, τόσο περισσότερα bits θέλει ο εγκέφαλος για να το διελύσει. Άρα μέχρι το 16 το πιο στριφνό το 13. Οκ. Γι' αυτό το πήρα για να σας πω ότι ακόμη και σε αυτό το πράγμα που δεν θα το συναντήσετε σχεδόν ποτέ, αμέσως μπορεί να υπάρξει μια πάρα πολύ εύκολη λύση χρησιμοποιώντας αυτό που λέω εγώ το para-roll system, που είναι αυτό. Έτσι. Και βεβαίως υπάρχουν εκατοντάδες περιπτώσεις, γιατί θα πεις μεγάλα δεν διαιρείται μόνο σε 6 και 7 το 13. Άμα θέλω να το διαιρέσω με όσο περισσότερα τριάρια έχω μέσα και ό,τι περισσέψει, 3, 3, 9 και 4. Οκ. Και χρησιμοποιώ, ας πούμε, οι παραλλαγές μου είναι ότι εκτός ότι μπορώ να αντιμεταθέσω τα τριάρια, καταρχήν κάνω τα 3 τριάρια με το πρώτο ή το δεύτερο παραντήλ, δηλαδή με το παραντήλ ή το 4-stroke roll, δηλαδή. Έτσι αυθαίρετο μέτρημα που μετρά 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 1 and 2 and 3 and 4 and 1, 3, 4 and 4 and 1 and 2 and 4 αμέσως βλέπετε ότι φυσικά αυτή είναι η φυσιολογική εξέλιξη της μουσικής. Αυτά τα πράγματα όλα αμέσως σας ανοίγουν το μυαλό σε πάρα πολλές λύσεις και πάνε τώρα από μεγάλο να κάτσει να μελετήσει κάνα 10 χρόνια, κάνα 10 μήνες. Είναι ρεαλιστικό 10 χρόνια, 10 χρόνια τελείως, πέθανος. Έτσι δεν υπάρχει. Λοιπόν, αν μελετάτε σωστά, η πρόοδος γίνεται μέσα σε ένα χρόνο. Για τέτοιο κόλπο μιλάμε σε ένα χρόνο, έτσι. Για το μάτι που θα βάζει το παρατρί στα 3 θέλει 2 εβδομάδες. 3. Ωραία. Αλλά μην γελιέστε, απλώς θέλει τρόπο, δηλαδή όχι κόπο. Εντάξει, θέλει και κόπο, αλλά κυρίως θέλει τρόπο. Αν έχετε τον τρόπο, ωραία, βγαίνετε. Πάμε τώρα στο Γαβρί. Ναι. Τελευταίο, δηλαδή στο προχωρημένο του στάδιο, που είναι το γνωστό το ένα πάνω στο άλλο.
φανατικά κάτω από 8 τώρα γιατί μετά αρχίζει και γίνεται χαμός. Οκ. Τώρα πάμε στο άλλο. Τι σημαίνει αυτό? Έχουμε που έχουμε τα εύκολα settings. Έτσι, γιατί να τα περιορίσουμε στον αριθμό του καθένα? Ωραία, γιατί λοιπόν εγώ να μην πάρω το 3 και να το βάλω στην 4 υποδιέρεση? Καλά, αυτό είναι classic, έτσι. Η 4 υποδιέρεση είναι αυτή. Αν εγώ θέλω να παίξω αυτή την υποδιέρεση μόνο με το τριάριστη, ακριβώς. Αλλά το βασικό είναι, άμα ξαναπιάνεις ένα παλιό θέμα, να του δίνεις και κάτι. Με διευκόλυνση. Με sponsoring. Καταλάβες. Δηλαδή όχι groupings στο Μάμου Καραγιώζη. Groupings που έχοντας την ευκολία ότι είπαμε ότι αυτά τα stickings για τα οποία σας είπα είναι πολύ απλά και ο καθένας τα έχει μέσα του. Δεν χρειάζεται να δώσει κεφαλική εντολή τι θα κάνουν τα χέρια, πάνε μόνα τους. Είναι η ίδια εγκεφαλική εντολή. 3 στα 4. Όταν έχουμε ακούσει αυτό που είναι πάρα πολύ απλό, θα μπορέσουμε να κάνουμε και αυτό που δεν είναι τόσο απλό. Οκ. Γιατί αυτό μπορεί να το κάνει ο καθένας, έτσι. Γιατί λοιπόν δεν μπορεί να το κάνεις όταν μετράς 1 and 2 and 3, 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1. Άρα πρέπει να, δηλαδή, καταλάβετε, και προσπαθείτε να το λύσετε με τα χέρια, δεν λέτε με τίποτα. Λύνετε με το εδώ. Εδώ πρέπει να δώσει στον εγκέφαλο ένα πάτημα. Το πάτημα είναι ότι δεν χρειάζεται να κάνει καμιά εντολή για να κάνει αυτό. Δεν είναι σαν να του πεις κάνε αυτό που θέλει. Είναι αυτό. Οπότε το μόνο που θα κάνεις είναι να πεις και πώς το ακούμε? Ακούμε κάθε φορά, δηλαδή, προσέξτε να δείτε το α και β επίπεδο. Αν ακούσουμε αυτό, ανεξαιρέτως όλοι, εκτός αν είναι πολύ ανώμαλος ο άλλος, έτσι, θα πάνε εδώ. Αυτό είναι το πρώτο επίπεδο του λέκτη. Όταν το βάλεις όμως μέσα σε έναν αριθμό ανακύκλωσης, δηλαδή το 4 που συναντιέται στο κοινό πολλαπλάσιο, 3, 4 σε 12 bits θα ξανασυναντηθεί το ένα, πρέπει να επουδενή λόγο να μην ακούσεις αυτό. Γιατί τι πας, σε τον, δοκάρι και στην κερκίδα. Δεν ξέρει ποιος είναι και στην μπάλα. Ούτε θα την δώσει πίσω, συνήθως. Έτσι. Προσέξτε καλά. Ακούω κάθε φορά διαφορετικό το τονισμό του τρίγου. Δηλαδή μέσα μου τι κάνω? Μέσα στην άφρωση του τρίγου που μετράω, πάντοτε βάζω και το τονισμό του μετρονόμου. Και συμπεραίνω εδώ το τετράμετρο, δηλαδή βλέπετε ότι η φωνή μου κάνει ένα συμπερασματικό κύκλο, δηλαδή για να είναι μέσα στο τετράμετρο. Επαναλαμβάνω, αυτό είναι το σημαντικό το πράγμα που σας έχω πει απόψε από όλα. Αυτό είναι. Έτσι.
πάει σε οτιδήποτε είδος. Ωραία, γιατί μπορώ να το πας και εδώ. Τι μετράω. Βλέπετε ουσιαστικά τι είναι το backstage των πραγμάτων που ακούτε και δεν μπορείτε να καταλάβετε τίποτα παραπάνω από αυτό. Ότι ο καθένας μπορεί να ακούσει, να αποστασιοποιηθεί από αυτό που θα σε πετάξει plug you out, που είναι αυτό. Το οποίο σημαίνει ότι αν εγώ είμαι εδώ, θα με πετάξει σε ένα τελείως στο 66% της ταχύτητας. Συγγνώμη, στο 75%. Και δεν θα επανέλθω ποτέ εκεί. Γιατί η μουσική θα έχει φύγει. Αλλά όταν εγώ από μέσα μου διατηρώ αυτή την επαφή, one, two, three, four. Το one είναι τα two, είναι τα three, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα two, είναι τα three, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα two, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα two. Και αυτό ουσιαστικά είναι ένα τριάρι, έτσι. Αν το κάτι, one, είναι τα two, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα two, είναι τα three, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα three, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα two, είναι τα three, είναι τα four, είναι τα one, είναι τα two, είναι τα one. Έτσι. Αυτό είναι, ας πούμε, ένα πράγμα που αν το μάθετε καλά, έχετε ένα τεράστιο μέρος από όλο αυτό το ρυθμικό μπέρδεμα που γίνεται στην jazz. Ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος. Αν μάθετε αυτό το πράγμα και οτιδήποτε αυτοσχεδιαστικό από πάνω. Καταλάβατε. Αυτό λοιπόν ήταν απλώς το 3 στα 4. Οκ, μένουμε στο 3, πάμε το 3 στα 5. Θυμηθείτε. Περνάω αρκετή ώρα αργά. Δεν δικό προσέξτε. Καλό κομμάτι, πολλά χρόνια. Λοιπόν. Παίζω αρκετή ώρα τα 5. Συνηθίζω λίγο. Και τα χέρια μου για να τολμήσω λοιπόν να βάλω. Ακούτε τα 5 στο τετράμετρο. Και επειδή τελειώσαμε, θα πάμε πέντε, το οποίο δεν είναι πολύ, 6, είμαστε στο 7, πάμε στο 8, ακούτε τα 5, 8 έτσι, τι είχαμε πει στο 8 λοιπόν, μονό μπροστά, 4 διπλά, μονό μπροστά, 3 διπλά και αυτό. Όχι, αυτό το
καθεξής. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με έρθετε.